Γεια σας! Εδώ είμαστε και πάλι στον υπέροχο, στον εξωτικό, στον φαντασμαγορικό χώρο του Trace and Chase, όπου απόψε θα υποδεχτούμε, κρατήστε το αυτό ως υποσημείωση, τον τελευταίο των Μοϊκανών. Βγαίνουνε Μοϊκανοί στην Καρδίτσα? Όχι. Γιάννη Μπουρούς, ευχαριστώ πολύ που πρώτα απ' όλα είσαι εδώ. Καλημέρα και από μένα. Καλησπέρα να πούμε στο κοινό μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, αν και σε ταλαιπώρησα λίγο. Δεν πειράζει. Τον τελευταίο χρόνο όλο έρχομαι, αλλά δυστυχώς ήμουν ακόμα παίχτης, όπως ξέρετε. Φαντάσου πόσα πράγματα συνέβησαν από τότε που το πρωτοκουβεντιάσαμε. Ναι. Έπαιξες στην Α2. Οδήγησες την αγαπημένη ομάδα της γενέτειράς σου στην Α1. Έγινες πρόεδρος της Καρδίτσας. Έγινε το όνομά σου κοσμεί πλέον το γήπεδο της Καρδίτσας. Έγιναν πολλά σημαντικά πράγματα τον τελευταίο χρόνο όσον αφορά για το θέμα της πόλης μου, της Καρδίτσας. Ευχάριστα πράγματα. Ακούστηκε πάρα πολύ η πόλη μου. Γιατί δυστυχώς, και αυτό σε θλίβει και ξέρω πώς σε θλίβει, είχαν προηγηθεί πολύ δυσάρεστα πράγματα με τις πλημμύρες. Ναι, πριν 2 χρόνια με τις ζημιές που είχαν δημιουργηθεί από τις πλημμύρες, έζησε πάρα πολλά πράγματα κακά εκείνο το διάστημα η πόλη. Αλλά από αυτό πιστεύω βγήκε πιο δυνατή και κερδισμένη σε διάφορα πράγματα, όπως αναπτύχθηκε σε πράγματα που έχουν δημιουργήσει, ξέρεις, όσον αφορά τα έργα. Και σίγουρα, εντάξει, όπως και σαν λαός, οι Έλληνες δεν τα παρατάνε και ξαναβγήκε στην επιφάνεια πάλι η πόλη της Καρδίτσας. Πώς το λέγει ο Εύερτ? Καρδίτσα. Ήμουνα εκεί, ήμουνα μικρό παιδάκι. Ήσουν εκεί, Μικρό παιδί και το θυμάμαι χαρακτηριστικά, ήμουνα στην πλατεία, ναι. Δεν θέλω να βάλω κίτρινο και συγκινησιακά να το φορτίσω. Σε στενοχωρεί απώλεια πρώτα απ' όλα. Που ο πατέρας ο Σωτήρης δεν ζούσε να σε δει να ξαναγυρίζει στην πόλη. Ναι, αυτή είναι αλήθεια, γιατί με στεναχωρεί και απ' την άλλη όμως δυστυχώς έτσι είναι τα πράγματα στη ζωή. Η αλήθεια είναι ότι το 19, όταν ήμουν στην Κρακανάρια και ήταν ακόμα εν ζωή ο μπαμπάς μου, είχα αποφασίσει ότι όταν θα γυρίσω, βέβαια τότε δεν υπήρχε το COVID, δεν το γνωρίζαμε, ότι του 20 θα αγωνιστώ στην Καρδίτσα για 1 χρονιά και δεν ήταν στα πλάνα μου, ξέρεις, η ομάδα να πάει στην Α1. Απλά να αγωνιστώ για να είμαι κοντά στην οικογένειά μου, γιατί κακά τα ψέματα είχε πολλά προβλήματα ο μπαμπάς μου υγείας. Και είμαι ένας άνθρωπος που καταλαβαίνω ότι, ξέρεις, το τέλος μπορεί να έρχεται. Οπότε θα ήθελα να είμαι δίπλα του, να με απολαύσει, να με δει. Γιατί όλα αυτά τα χρόνια, από τα 17 μου που έφυγα, είχαμε πολύ λίγες επαφές λόγω υποχρεώσεων δικές μου και σίγουρα ήθελα να είμαι δίπλα του. Επαφές, ξέρεις, να είμαστε μαζί σαν οικογένεια. Είμαστε πολύ δεμένοι. Το εξηγώ για να μην παρεξηγηθούμε. Το ακούσει η μαμά. Από εκεί και πέρα όμως είχα αυτό το όνειρο, να είμαι δίπλα. Δεν τα κατάφερε ο συγχωρεμένος, αλλά αυτό που έζησε η μητέρα μου και το σόι μου που λέω στην Καρδίτσα, είμαι πολύ χαρούμενος. Τι είχε ρωτήσει ο Ιβκοβιτς όταν σε πρωτοείδε στην Προπονησάκη, τι δουλειά κάνει ο πατέρας? Τι δουλειά κάνει ο μπαμπάς μου, ναι. Και το είπα επιπλοποιώς, μαραγκός, ναι. Η αλήθεια είναι ότι εγώ πήγαινα και στη σχολή του ΑΕΔ, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ η δουλειά του μπαμπά μου. Γενικά πιάνουν τα χέρια μου όσον αφορά σε θέματα ξυλουργικά, διάφορα, γενικά ασχολούμαι με όλα. Και το μπάσκετ, όπως ξέρεις στην ιστορία μου, δεν ήμουν πολύ του μπάσκετ, ήμουν πιο πολύ του ποδοσφαίρου. Πώς έμπλεξε με τον μπάσκετ? Πάντα ήμουνα στον αθλητισμό, ναι, πάντα έκανα όλα τα αθλήματα, από στίβο, μπάσκετ, ποδόσφαιρο. Πώς έμπλεξα? Όπως μπλέκουμε όλοι στην ουσία, απλά δεν το είχα πάρει ζεστά. Υπήρχαν καλύτεροι παίκτες στην ηλικία μου στην Καρδίτσα, είχαν δώσει περισσότερο βάρος σε αυτά τα παιδιά και ξαφνικά, εντάξει, κάπου έγινε μια συγκυρία. Ο μπαμπάς μου συναντήθηκε τυχαία με τον προπονητή τότε, τον Σπύρο τον Παπά, στην Καρδίτσα και του λέει: «Πού είναι ο γιος σου?» Του λέει: «Δεν έρχεται στο μπάσκετ?» Του λέει: «Όχι». Ο μπαμπάς μου νόμιζε ότι πήγαινε στα φλιμπεράκια, ξέρεις, τη σιγάρα τότε στην πλατεία. Και τελικά εγώ πήγαινα στο ποδόσφαιρο, που ήρθε στο σπίτι, έφαγα ένα καλό ξύλο. Και από την ντροπή του μου λέει: «Θα πάω στο μπάσκετ», γιατί δεν ασχολιόταν ποτέ ο μπαμπάς μου με τα αθλητικά. Και ίσως είναι και ένα καλό, ξέρεις, στην πορεία που μου έκανε στις αρχές τα πρώτα μου βήματα, γιατί έχω δει πολλά παραδείγματα. Και κατάφερα μετά σε αυτό το διάστημα με τον Σπύρο τον Παπά να εξελιχθώ σιγά σιγά σαν, ας πούμε, ένα παίκτης μπασκετικά, κάποια τα βασικά.
και να προχωρήσω μετά στην ΑΕΚ, το οποίο έγινε εντελώς ξαφνικά. Εκεί έπαιξε ρόλο νομίζω και ο Γιώργος Αμερικάνος. Μπράβο, ναι. Ο Γιώργος Αμερικάνος, το σέβομαι, τον αγαπάω πάρα πολύ εκεί που είναι, ξέρεις. Αλλά αυτό που έπαιξε σημαντικό ρόλο είναι ότι είχε έρθει ο θείος μου, ο ξάδερφος ο μπαμπά μου, στην Καρδίτσα, πάλι για δυσάρεστο γεγονός, το οποίο είχε να με δει πάρα πολλά χρόνια. Λέει, Γιάννη, τι κάνεις, παίζεις μπάσκετ? Του είπα όχι. Τέλος πάντων, ο γείτονάς του ήταν φίλος με τον Γιώργο τον Αμερικάνο. Γιάννουλα. Όχι, καμία σχέση. Ο θείος μου που είναι στην Αθήνα ήταν φίλος με έναν φίλο του Αμερικάνου, του Γιώργου. Μάλιστα. Γύρισε στην Αθήνα ο θείος μου, το λέει στο φίλο του και του λέει, εσύ, ο φίλος μου έχει τον ανιψιό του στην Καρδίτσα ένα θηρίο και ένα... Τέλος πάντων, και το λέει στον Αμερικάνο, φέρ το μικρό, λέει, να το δούμε στην Καρδίτσα, στην Αθήνα, όπου με πήρε τηλέφωνο ο θείος μου, μου λέει, έρχεσαι, πάω, με πάει στο Γιώργος Μόσχος. Είναι η πρώτη μου επαφή με το Φώτη τον Κατσικάρη, ο οποίος είπε, ας τον πάρουμε το μικρό. Εντάξει, σίγουρα με τη συγκατάθεση του Ιβκοβιτς τότε και του κύριου Γρανίτσα και του Φιλίππου, όλης της ΑΕΚ. Και έτσι συνέχισε το όνειρό μου στην ΑΕΚ. Σοκαρίστηκες όταν εντελώς τυχαία, Βασίλη. Όταν σου ο Χατζικομινός ότι πρέπει να καθίσεις κάνα χρόνο έξω? Τώρα ανατριχιάζω που το λες, γιατί ξέρεις, είναι αυτοί οι άνθρωποι που είπες πριν, όπως ο Φώτης, ο Κατσικάρης, ο Χατζικομινός και ο Γιάννης ο Μεριχοβίτης και ο Θανάσιος Σκουρτόπουλος, γιατί τότε τον είχαν πάρει προπονητή για τα νέα παιδιά στην ΑΕΚ, που η ΑΕΚ, όπως ξέρεις, έκανε το πεζομάζωμα. Σοκαρίστηκα, όχι, γιατί δεν ήξερα τι ήταν. Ήμουν ένα παιδί από την επαρχία. Ήταν ένα χειρουργείο το οποίο πάρα πολύ δύσκολο, με 3 βίδες στο δεξί πόδι, μία στο αριστερό. Έπρεπε να μείνω στο κρεβάτι σχεδόν 1,5 χρόνο. 1 χρόνο και κάτι. Εκεί όμως, αυτό το διάστημα, όταν έκανα το χειρουργείο, ο μπαμπάς μου δεν είχε τα λεφτά. Και το έχω ξαναπεί πολλές φορές. Ευχαριστώ στην ΑΕΚ. Το ευχαριστώ, μάλλον είναι λίγο, στο Γρανίτσα, στον κύριο Γρανίτσα και στον κύριο Φιλίππου. Γιατί αυτοί δεχτήκαν να κάνουν το χειρουργείο για μένα. Και σε αυτό το διάστημα που ήμουν στο κρεβάτι, εκεί λέω: κοίταξε, για να μου κάνουν ένα χειρουργείο τόσο ακριβό, 6 εκατομμύρια δραχμές τότε, κάτι θα έχουν δει. Και όταν επέστρεψα, προσπάθησα να ανταποδώσω αυτό το που κάνανε για μένα, να μου φτιάξουν τα πόδια μου και να μου δημιουργήσουν τις βάσεις για να γίνω μπασκετμπολίστας. Στο μεταξύ, το background της οικογένειας, το υπόβαθρο, είναι πολύ συλλεκτικό. Νομίζω υπάρχουν. Η μαμά είναι Ολυμπιακός. Η μαμά ήταν Ολυμπιακός, ο μπαμπάς Παναθηναϊκός, μάλλον όλοι Παναθηναϊκοί, όλοι οι άλλοι. Και εγώ μόνο αεκτζής, γιατί δεν ήθελα τότε, ξέρεις, στην επαρχία να τσακώνομαι με τα παιδιά. Ναι, γενικά τα παιδιά της πλατείας. Μου κάνεις μια πάρα πολύ ωραία και ΠΑΟΚτζής, να ξέρεις. Ναι. ΠΑΟΚ λόγω Μπάνε Πρέλεβιτς. Και ΠΑΟΚ λόγω Μπάνε. Εντάξει, δεν λέμε για Άρη. Που τον πέτυχε στην ΑΕΚ. Όχι, δεν το μπορώ. Ήταν η χρονιά μετά πήγα. Μετά, σωστά. Από τον Τικούδη πέτυχες που μου είχε πει κάποτε. Το Χατζή, το. Ναι, τα υπόλοιπα. Λέω τον Τικούδη λόγω θέσης. Ναι. Παρ' όλα αυτά, το έγραφε το πεπρωμένο σου, το Κισμέτ, που λένε ότι μπλέχτηκες, ότι βρέθηκες σε ομάδες συγκρουσιακού τύπου, δηλαδή έπαιξες εκτός όλων των άλλων στην ΑΕΚ, στον Ολυμπιακό και στον Παναθηναϊκό και έπαιξες και στην Μπαρσελόνα και στη Ρεάλ. Ναι. Είμαι από τους τυχερούς που έχω κάνει αυτή τη διαδρομή. Εντάξει, στην Μπαρσελόνα ήταν πολύ λίγο το μικρό διάστημα. Βέβαια, με θέλανε, να συνεχίσω να είμαι στην ομάδα, αλλά τότε είχα την πρόταση από τον Ολυμπιακό, που εξίσου τότε και ο Ολυμπιακός έκανε πάλι τα πρώτα βήματα με τους κύριους Αγγελόπουλους και έτσι γύρισα στην Ελλάδα. Γιατί το κόψες πριν από μερικούς μήνες? Εννοείς από την Α2 ή γενικά από την Α1? Ναι, γενικά. Κοίταξε, πρώτα απ' όλα υπήρχε το COVID, το 20. Κουράστηκα να κάνω προπονήσεις. Ήθελα να παίζω παιχνίδια. Σε μια ηλικία και μετά η προπόνηση δεν σου δίνει κάτι, μόνο μια συντήρηση σου κάνει. Απλά κουράστηκα αυτή την καθημερινή προπόνηση. Ενώ στα παιχνίδια μπορώ να σου πω, και τώρα αν με βάλεις, το 1 δεκάλεπτο το αντέχω και με τους νέους επαγγελματίες παίκτες. Η Κίνα με κούρασε. Σε κούρασε? Ναι. Με κούρασε γιατί είχε πολλά ταξίδια. Για να γελάς. Πρέπει να είσαι ο άνθρωπος που έχει τα περισσότερα μίλια, έτσι. Έχω πολλά. Ερχόμενος από τη Χαντσού τότε. Με κούρασε και τα εσωτερικά ταξίδια, αλλά με κούρασε και όσο και ξέρεις, να ακούγεται, έκανα πολλά ταξίδια για να έρθω για την εθνική ομάδα. Μα γι' αυτό το λέω. Γι' αυτό με διέλυσε. Γιατί εγώ όταν πήγαινα. Ένα Φεβρουάριο είχες κάνει 28.000 μίλια. Όταν γύρισα, τα έχεις μετρήσει, εγώ τα έχω μετρήσει. Ναι, τα είχα μετρήσει. Θα τα δώσω μια απόσταση. Όταν γύρισα, μάλλον όταν πήγαινα στην Κίνα, έπρεπε να κάνω προπόνηση αμέσως και να παίξω τα παιχνίδια. Εντάξει, το έκανα με την αγάπη που, όπως ξέρεις, είναι εθνική ομάδα και
Όλα καλά. Είχες πει κάποτε κάτι που ακούστηκε κοινικό, αλλά ήταν και πολύ έτσι συγκινητικό ότι σε αξίωσε ο Θεός να παίξεις τόσες φορές στην εθνική ομάδα, τόσα χρόνια, να γίνεις αρχηγός της και ότι πιθανόν όπως πολλά άλλα παιδιά, αν δεν έπαιζες στην εθνική ομάδα δεν θα ξέρεις τον ελληνικό ύμνο. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Η αλήθεια είναι. Ο εθνικός ύμνος, να ξέρεις, εμένα με συγκινεί πάρα πολύ. Έχω μια ιδιαίτερη σχέση βασικά. Θα μου πεις, δεν είμαι εθνικιστής, δεν ασχολούμαι με τα πολιτικά. Αλλά θα σου πω κάτι. Ο συγχωρημένος ο πατέρας μου ήταν το 1974 στην Κύπρο. Ήμουνα πολύ κοντά με τον μπαμπά μου σε σχέση με τα άλλα τα αδέρφια μου και πάντα στην Κύπρο το 1974 εννοώ στην εισβολή. Ήμουνα πολύ κοντά του και πάντα ήθελα να μαθαίνω για τότε, γιατί ξέρεις, μ' αρέσουν. Και έτσι με εμπνέει αυτή η διαδικασία όλη της χώρας μας, της Ελλάδας μας. Εάν δεν υπήρχε μπάσκετ και αν δεν υπήρχαν σπορ, δεν υπήρχε ούτε ποδόσφαιρο, τίποτα. Έχει ποτέ περάσει από το μυαλό σου, έχει απασχολήσει υπαρξιακά, αν θέλεις. Ναι. Τι θα κάνεις ζωή σου? Ή επιπλοποιός ή καπετάνιος. Καπετάνιος. Ναι. Αυτό μου το έχεις πει ότι αυτό πήρε αναβολή, γιατί έχει και ο αδερφός ο Πέτρος έχει νταλαβερίζεται με μια εταιρεία ενοικίας. Ναι, αλλά καπετάνιος. Καπετάνιος κανονικός. Ναι, έχω πολύ αγάπη για τη θάλασσα και γενικά για τις βάρκες. Στην κλίμακα 1 έως 10, αν ήσουν ουδέτερος παρατηρητής, αξιολογητής, που ξέρεις όμως ταυτόχρονα τι θυσίες έχεις κάνει και τι υδρότα και τι κόπο, τι βαθμό θα έβαζες στην καριέρα σου? Θα σου πω, οι θυσίες που εμένα έχει 2 στάδια. Πώς με ξέρεις, δεν κρύβομαι. Οι πρώτες θυσίες ήταν στα πρώτα μου χρόνια στην ΑΕΚ μετά το χειρουργείο, ώστε να γίνω αθλητής, να γίνω παίχτης και να τα απεξέλθω, γιατί ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Δεν είχα, ξέρεις, όταν δεν έχεις κάνει προπόνηση από μικρός για να μπορέσει να καλύψεις κάποια κενά από άλλους παίχτες, αυτό ήταν μια μεγάλη θυσία για μένα, μέχρι να σταθεροποιηθώ σαν παίχτης. Η δεύτερη θυσία και το δύσκολο ήταν πάλι για μένα του 10, όπως γνωρίζουμε όλοι, τις περιβόητες συνομιλίες, τέλος πάντων, μάλλον την ξέρουμε την ιστορία, που ξαφνικά βρέθηκα πάλι κάτω από τη γη και έπρεπε να ξαναγίνω πάλι παίχτης για δεύτερη φορά, παρόλο στην ηλικία που ήμουνα, ώστε να δείξω ότι. Γιατί η αλήθεια είναι ότι καταστράφηκα, δηλαδή αισθάνθηκα πολύ άσχημα, κάτι το οποίο δεν είχα κάνει ποτέ. Άσχετα πώς μιλάω, με ξέρεις πώς μιλάω, ακόμα και τώρα κάνω αυτό το χαβαλέ, την πλάκα, ώστε να ξαναβγώ πάλι στην επιφάνεια και να ακουστεί το όνομά μου και όλες οι θυσίες αυτές που είχα κάνει για να παίξω αυτό το επίπεδο. Γιατί όλοι ακούμε τα καλά, τα κακά, πρέπει να κάνεις προπόνηση. Είμαι από τους ανθρώπους που έχω δουλέψει πάρα πολύ. Γιατί είχα προβλήματα υγείας και σίγουρα όλοι έχουμε τις ατέλειες μας. Αλλά για να σταθεροποιηθώ σε αυτό το επίπεδο, έχω κάνει πολλή προπόνηση. Εκείνη την εποχή αισθάνθηκες μετέωρος, δηλαδή, επειδή πες μια κουβέντα ότι αισθάνθηκα σαν να είμαι κάτω από τη γη. Δηλαδή, σου τι είχαν όλα μαζεμένα. Η κόντρα με τον Ιβκοβιτς, η ιστορία. Το αστείο. Ότι τα αναβολικά, το ένα, το άλλο. Ο Ψωμιάδης, Θεός χωρέσταν, ο πεθερός σου. Ναι. Πρώτα απ' όλα το ξαναλέω και δεν με παίρνει το ξαναλέω μετά από τόσα χρόνια πάλι. Αν έπαιρνα αναβολικά, είχα περάσει 7 ελέγχους τότε εκείνη την εποχή. Τα έχω όλα τα χαρτιά σπίτι, κορνίζα. Απλά μιλάω έτσι στο τηλέφωνο. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά το θέμα του Ιβκοβιτς, τώρα που έχω προπονητή τον Αγγέλου στην ομάδα, του λέω ρε εσύ coach. Γιατί τότε? Πες μου. Μπράβο. Ξέρεις τι μου είπε ο Ιβκοβιτς, ο συγχωρεμένος, που εμένα με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Αλλά είμαι από τους ανθρώπους που είμαι ντόμπρος και straight, ξέρεις. Μου λέει Γιάννη, το έκανε απλά για να δείξω ότι είναι ισχυρός. Του λέω και βρήκε εμένα που δεν είχα δημιουργήσει κάποιο θέμα. Τώρα που εγώ με τον Αγγέλου, τότε εντάξει δεν είχα κάποια προστρεβή, αλλά ήταν βοηθός του Ιβκοβιτς. Ναι. Μου λέει έτσι λειτουργεί, όπως το έχει κάνει και με πολλούς άλλους. Και με πολλούς βέβαια. Ναι, απλά εγώ. Μα γράφει κανείς εγκυκλοπαίδεια με τις κόντρες του Ιβκοβιτς. Ναι, ακριβώς. Εντάξει. Ακόμα και τώρα δεν ήξερα ποτέ. Τέλος πάντων, ο Αγγέλου μου είπε ότι το έκανε έτσι για να δείξει ότι είναι πιο ισχυρός. Ναι, αλλά να είχα κάνει κάτι, όπως τα προηγούμενα χρόνια μπορεί να είχαμε κάνει κάτι, τότε να το δεχτώ. Από τη στιγμή που ήμουν σωστός, αυτό με πείραξε πάρα πολύ και έτσι έβγαλα μια αρνητικότητα απέναντι στον Ολυμπιακό και γενικά στην ομάδα. Όσοι μπορούν να σε αντιμετωπίζουν επιφανειακά, λένε ότι είσαι στριμμένο άντερο. Όσοι σε ξέρουν και έχουν κάνει παρέα μαζί σου και σε έχουν γνωρίσει από κοντά πάλι, λένε ότι είσαι ψυχούλα. Εντάξει, δεν ήρθαμε να πούμε καλά λόγια. Όχι, είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος μέσα από τα βιώματα ο καθένας άνθρωπος, είτε κάπου σε κάποιες περιστάσεις είναι σκληρός και γενικά όμως είμαι του χαβαλέ. Μ' αρέσει η πλάκα, απλά αυτό που δείχνει ο καθρέφτης μέσα στο γήπεδο. Πώς λέμε για τον Ρούντι. Εγώ όταν πήγα, του λέμε
μην λέω τώρα στην κάμερα, διάφορα κοσμητικά επίθετα. Ο Ρούντι, όταν πήγα εγώ στη Μαδρίτη, ήταν ο πρώτος που ήρθε και μου είπε μαζί με το Ρέγες: ό,τι θέλεις, είμαστε εδώ. Που είμαι Έλληνας, που τόσα χρόνια υπήρχε η κόντρα με την εθνική ομάδα, αλλά ο τύπος ήταν κύριος. Εντάξει, και ο Γιούλ και ο Ροντρίγκες και όλοι. Αλλά ήταν ο πρώτος μαζί με το Ρέγες που ήρθαν και μου είπαν την πρώτη μέρα: Γιάννη, είμαστε εδώ για σένα. Το μέσα στο γήπεδο σίγουρα είναι ο καθρέφτης, αλλά το πώς παίζεις, τη συμπεριφορά, μάλλον τι άνθρωπος είναι ο καθένας, δεν μπορείς να τον αξιολογήσεις. Αν είναι κακό παιδί ή καλό παιδί. Το θέμα είναι να τον γνωρίσεις προσωπικά. Όπως έχω γνωρίσει πολλούς οπαδούς του Ολυμπιακού ή του Παναθηναϊκού, γενικά ανθρώπους, αφού μιλάμε για το σπορ μας, που όταν με γνωρίσαν μου λένε: εντάξει, συγγνώμη. Το εισέπραξε αυτό στον Παναθηναϊκό. Με τον Παναθηναϊκό είχε μια κόντρα. Δηλαδή, πρώτα απ' όλα ήσουν παίκτης του Ολυμπιακού και νωρίτερα της ΑΕΚ. Είναι η περιβόητη ιστορία στο Βερολίνο το 2009 με τις 10 μέρες. Ναι. Αυτό πώς μετά. Εντάξει, δεν έμεινες πολύ καιρό στον Παναθηναϊκό. Εκεί τι έπαιξε ρόλο του, η παρουσία του Δημήτρου Γιαννακόπουλου? Σίγουρα έπαιξε η παρουσία όταν πήγα εκεί. Υπήρχε κόντρα πάρα πολύ. Υπήρχαν δυσαρέσκεια γιατί φέρνει στον Μπουρούση. Βέβαια υπήρξε ένα κενό που ήμουν στο εξωτερικό και γύρισα. Ο κόσμος όμως και τότε το είχα πει: δεν γύρισα για να πάρω τα λεφτά. Πήρα ένα καλό συμβόλαιο, αλλά θα μπορούσα να μείνω στο εξωτερικό. Ήμουν βασιλιάς στο εξωτερικό, ειδικά στην Ισπανία. Με μια εκπληκτική σεζόν και τα 2 μου χρόνια στη Real Madrid. Αλλά με τον τρόπο μου και τελικά στο τέλος της σεζόν που πήραμε το πρωτάθλημα, όλα αυτά ήταν, ξέρεις, όλα καλά. Αλλά πάντα θα υπάρχουν κόσμος που δεν με αντιπαθούν. Εντάξει, δεν μπορώ να αρέσουμε σε όλους. Καλά, εννοείται. Τι πούλαγες ως παίκτης? Τι πούλαγα εγώ, τι εννοείς? Από στυλ, από... Μπασκετικά. Μπασκετικά. Δεν μπορώ να κρίνω τι πούλαγα. Αυτό που προσπαθούσα να κάνω είναι... ασύμβατο στυλ όμως. Εντάξει, θα σου πω κάτι. Έχω περάσει πολλούς προπονητές. Το πιο ελεύθερο μπάσκετ το έπαιξα με τον Περάσοβιτς. Στην Ταουγκρές. Γιατί όμως? Ο Περάσοβιτς είναι σκληρός προπονητής. Απίστευτος. Πήγα σε μια ηλικία 33, αν θυμάμαι, 32 προς 33. Η πρώτη μέρα που μου είπε: Γιάννη, εγώ θέλω να κάνεις προπόνηση και μέσα στο γήπεδο κάνω ό,τι θέλεις. Πάντα όμως με σεβασμό προς τους συμπαίκτες μου και με όλα. Γιατί είχα και την πιο πολλή εμπειρία. Υπήρχαν προπονητές στην καριέρα μου που μου λέγανε: Γιάννη, μη σουτάρεις, ας πούμε. Ο Πασκουάλ. Ένας από αυτούς ήταν ο Πασκουάλ. Ήξερε και από την Ισπανία. Ήξερε από την Ισπανία. Και φτάσαμε στον Παναθηναϊκό, μη σουτάρεις. Θα μου πεις, υπήρχαν άλλοι 3-4 που σουτάρανε. Όχι ψηλοί, οι παίκτες. Ναι, αλλά εγώ ήμουν ένας άνθρωπος ο οποίος, αν μου κόψει και εμένα αυτό που μπορώ να το κάνω μέσα στο γήπεδο, πέφτω. Ξέρεις, ψυχολογικά. Έτσι είναι ο παίκτης. Αν του κόψει τα φτερά του, θα πέσει. Άρα τι ήθελα κι εγώ? Βρέθηκα με πολύ καλούς παίκτες. Ήθελα λίγο την μπάλα παραπάνω στα χέρια μου. Γιατί μου άρεσε αυτό, να δημιουργώ και να αισθάνομαι ευθύνη. Ήμουν ένας παίκτης από όλα μου τα χρόνια, δηλαδή εντάξει, πιο πολύ στον Ολυμπιακό και μετέπειτα, που ήθελα να έχω την ευθύνη. Δεν ήθελα να ήμουν ένας παίκτης να καθίσω στον πάγκο, χάσει και ρίξει ομάδα, δεν με νοιάζει. Έχω συναντήσει πάρα πολλούς τέτοιους παίκτες. Και αυτό με νευρίαζε και με στεναχωρούσε πάρα πολύ. Γιατί αν δεν έχεις την ευθύνη, τι να κάνεις μετά? Σωστό. Έτσι το έβλεπα σαν εμένα παιχτικά. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις πώς το λέω. Το κατάλαβα, εννοείται. Ώστε άμα είναι να τα ακούσουμε, ξέρεις το τέλος, να τα ακούσουμε δικαιολογικά. Μην λέμε δικαιολογίες. Οι κούπες έχουν καφέ προφανώς στο μακρύ ταξίδι από την Κωνσταντινούπολη στην Αθήνα μετά τον αποκλεισμό του Παναθηναϊκού, τη Φενέρ με το 3-0. Ωραίο ταξίδι, ό,τι και να πεις, μου άρεσε. Πες μου τι. Βάλε με λίγο στο κλίμα. Βάλε μας λίγο μέσα στο πούλμαν. Πρώτα απ' όλα, ποια είναι η αντίδρασή σου με το που γίνεται? 3 παίκτες είπαν ότι δεν. Ποια ήταν η αντίδρασή μου? Πήρα τη μητέρα μου τηλέφωνο. Λέω: Μάνα, μετά από τόσα χρόνια που πας Καρδίτσα, Κωνσταντινούπολη, ήρθε η ώρα να το κάνω κι εγώ. Είμαι άνθρωπος που ταξιδεύω πάρα πολύ και με τη βάρκα και με τα αυτοκίνητα. Μπορούμε να φύγουμε τώρα και να πάμε όπου θέλεις. Απλά εκεί δεν θα οδηγούσα, θα καθόμουν. Σίγουρα στεναχωρήθηκα, αλλά απ' την άλλη λέω: εάν αντιδράσω, όπως μπορεί να περιμένω πάρα πολύ, ο Μπουρούσης τώρα θα αντιδράσει. Λέω: αν θα αντιδράσω, τι θα έχω να κερδίσω? Τίποτα. Οπότε θα μπω στο λεωφορείο κανονικά, κάνω το ταξιδάκι μου, χαβαλέ, τουριστικό και θα συμφωνήσω με την απόφαση του Πρόεδρου. Μην ξεχνάς, είμαι πρόεδρος τώρα. Βέβαια.
Πώς είναι να είσαι πρόεδρος? Δεν είμαι πρόεδρος. Το λέω σοβαρά τώρα. Θεωρώ τον εαυτό μου ένα κομμάτι της διοίκησης της προηγούμενης. Πάντα ήμουν στην ομάδα και βοηθούσα εξ αποστάσεως. Ένα σύνολο νέων παιδιών, ανθρώπων που κάνουν και τρέχουν, αφιερώνουν χρόνο από τις δουλειές τους για το καλό της πόλης τους. Εσύ τις καλές εποχές του μπάσκετ τις πρόλαβες. Από τότε που άρχισες να παίζεις και να βρίσκεις το προσκήνιο. Τι δεν σου άρεσε τώρα, βλέποντάς το και με την εμπειρία σου, αλλά και πια με την διοικητική ιδιότητά σου? Τι δεν μου άρεσε? Κοίταξε να δεις. Πρώτα απ' όλα, ακόμα και για τα ντέρμπι που λέμε γινόταν αυτό το μπάχαλο, μου άρεσε. Εντάξει, όχι να πέτανε αντικείμενα, αλλά αυτή η ένταση, όπως ξέρεις, χωρίς αυτή την ένταση, αυτό μου λείπει. Είτε Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, είτε Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Αυτό είναι η μαγεία για μας που φτάσαμε και παίξαμε σε αυτό το επίπεδο και σε αυτές τις ομάδες. Από εκεί και πέρα δεν έχουμε την οργάνωση, κακά τα ψέματα, όπως είπε και ο Σέτζιο Χαϊόλο, για τους Ισπανούς. Δεν την έχουμε. Κοιτάμε πιο πολύ τους διπλανούς. Πρέπει να οργανωθούμε ακόμα καλύτερα. Αφού αυτό που κάνουμε το μπάσκετ και να το δουλέψουμε καλύτερα. Με εξαίρεση το 2006, το παγκόσμιο, δεν έλειψες ποτέ από την εθνική ομάδα? Όχι. Έτσι. Ήμουνα εκεί, απλά δεν ήμουν στη 12. Δεν ήσουν στη 12. Από το 5 και μετά, ναι. Γιατί τα τελευταία χρόνια? Ήσουν παρόν σε όλες τις μεγάλες στιγμές, ήσουν παρόν δυστυχώς και τα τελευταία πέτρινα χρόνια. Αποτύχαμε ή δεν πετύχαμε με πολλούς και διάφορους και διαφορετικούς τρόπους. Όπως συνέβη και τις προάλλες στο Βερολίνο. Τι δεν κάνουμε καλά? Βασίλη, εσύ δικαιούσε να ομιλήσεις. Την πονάς αυτή την ομάδα, πήγες τραυματίας, πήγες με προβλήματα, δεν έλειψες ποτέ, έδειξες τρομερή αφοσίωση. Δεν το λέω για να σε κολλάκευσα. Όχι, δεν χρειάζεται. Τώρα μιλάμε σαν να είμαι σε ένα ωραίο χώρο. Με ξέρεις από το 2000, το θυμάμαι σαν τώρα στο ΆΚΑ. Στην πρώτη σου προπόνηση ήμουν, γι' αυτό το θυμάμαι την ατάκα. Τι δουλειά κάνει Μπρες ένα πατέρα? Το θυμάμαι γιατί σε ήξερα από πριν στην τηλεόραση. Η εθνική ομάδα, όπως είπα πριν, για μένα είναι ύψιστη τιμή και πρέπει να είναι πάντα για κάθε αθλητή. Από εκεί και πέρα, εγώ στην εθνική ομάδα πήγαινα, αισθανόμουν υποχρέωση, αλλά μετά από κάποια χρόνια έπρεπε να καταλάβω ότι πρέπει να σταματήσω 1-2 καλοκαίρια, να ξεκουραστώ κι εγώ. Αλλά γιατί όμως το έκανα? Δεν το έκανα. Γιατί αισθανόμουν ότι, ξέρεις τι, αφού μπορώ να παίξω, γιατί να μην βοηθήσω την ομάδα? Τι δεν πετυχαίνει? Έχω ζήσει. Πολλά μπορούμε να πούμε και να κάνουμε ανάλυση τι δεν πετυχαίνει στην εθνική ομάδα. Δυστυχώς θέλει και τύχη. Κακά τα ψέματα. Θέλει τύχη. Τώρα θα μου πεις με τον Βασιλακόπουλο τι κάναμε τα τελευταία χρόνια τα πέτρινα. Τώρα με τον Γκελιόλιο το ίδιο. Μία από τα ίδια δηλαδή μπορεί να πει κάποιος. Θέλει τύχη. Υπάρχει διάθεση, υπάρχει υλικό αυτό που είναι. Τα παιδιά θυσιάζουν πράγματα, όπως όλοι μας έχουμε θυσιάσει για την εθνική ομάδα. Απλά δεν μας βγαίνει. Κάποια στιγμή θα μας βγει. Τώρα, αν κάνουμε ανάλυση τι δεν έχει πετύχει, είναι μεγάλη κουβέντα και δεν χρειάζεται να επικράθουμε. Ποια είναι η πιο μεγάλη χαμένη ευκαιρία για μένα τα χρόνια από το μετά το 2009 που η ομάδα πήρε το χάλκινο μετάλλιο? Από το 2009 και μετά ήταν η αποτυχία στο Καράκας. Το 2012 στο Ολυμπιακό. Ναι. Και για μένα το 2017, όπως είπα πριν μέσα. Γιατί όταν δεν αντέξαμε στο μάτς με τη Ρωσία. Για μένα αυτές τις δύο. Φέτος, η χρονιά, εγώ σαν Γιάννης, είναι μια χρονιά όπως ήταν το 19. Αυτό βλέπω. Ποιος ήταν, υπήρχε τότε, όχι συμφωνία, μια από τις πιο συγκλονιστικές, επειδή εγώ είμαι τις σημειολογίες πολλές στιγμές στην ιστορία της εθνικής ομάδας, είναι το τελευταίο μάτς στη Λίλ, ο εθνικός ύμνος, παίζουμε με τη Λετωνία, που βάζει τα χέρια πάνω στο Σπανούλη και στο Ζήση. Εμένα είναι στο top 5 των στιγμών της εθνικής ομάδας, μόνο ότι ήταν ένα μάτς για την 5η θέση. Το θυμάμαι, ναι. Γιατί? Εκείνη τη στιγμή είχες την αίσθηση ότι είναι το τελευταίο σου μάτς στην εθνική ομάδα? Όχι, είχα την αίσθηση. Τα παιδιά, κοίταξε. Θα σου πω όλη την ιστορία. Τα παιδιά είχαν αποφασίσει και εγώ το είχαμε πει να σταματήσουμε. Οι τρεις. Και εσύ και ο Σπανούλης και ο Ζήσης. Ο Ζήσης που από το 2000 που τον έχω γνωρίσει, για μένα το σέβομαι απόλυτα. Είναι ο νούμερο 1 αθλητής, άνθρωπος. Το σέβομαι μέχρι να πεθάνω, όπως το λέω. Και δεν το λέω. Με ξέρει πολύ καλά. Γιατί το γνώρισε στην ΑΕΚ.
Ήταν πρότυπο και για μένα το πώς δουλεύει, ποιος είναι ο Ζήσης και πώς. Όλα έχουν περάσει πάρα πολλά με τον Νίκο και με τον Σπανούλη και με τον Βασιλόπουλο. Αλλά ο Νίκος με συνδέει λόγω της ΑΕΚ πάρα πολλά πράγματα. Όπως ο καθένας είχαμε μιλήσει και είχαμε πει θα σταματήσουμε. Ναι, αυτή είναι η φωτογραφία. Γιατί έτσι ένιωθα. Τι έγινε στην πορεία, τότε ζούσε ο πεθερός μου και μου λέει, του λέω θα σταματήσω. Μου λέει Γιάννη, γιατί να σταματήσεις. Αφού μπορείς να παίξεις ακόμα, η εθνική ομάδα σου έχει δώσει τόσα. Ξέρεις, έγινες γνωστός, μέσα από την εθνική ομάδα έχεις κερδίσει πράγματα. Δεν είναι μόνο ότι πας, κάνεις το καλοκαίρι σου και τέλος πάντων όλη αυτή η διαδικασία. Μου λέει για μένα, κάνεις λάθος. Με επηρέασε οι κουβέντες σου. Και έτσι συνέχισα ό,τι προσπάθησα να κάνω. Θα σου πω κάτι, δεν πήραμε μετάλλιο. Για μένα όμως ήταν μεγάλη μου χαρά και τιμή που η ομάδα κατάφερε και πήγε στο παγκόσμιο το 19. Γιατί βοήθησε, έβαλα το λιθαράκι μου να πάει ομάδα στο παγκόσμιο. Στείλες το, έκανες ντάμπ, έκανες τρομερές εμφανίσεις. Δεν είναι μόνο ο Γιάννης, ήταν όλο το σύνολο. Ήταν νέα παιδιά. Αισθάνθηκα υποχρέωση από τα προηγούμενα χρόνια που ήμουν στην εθνική ομάδα, από το 5 και μετά, το να παραβρεθώ σε όσα παιχνίδια μπορούσα να είμαι στην εθνική ομάδα. Αποχωρώντας από την ενεργό δράση, άφησες ανοιχτούς λογαριασμούς. Θυμάμαι μια δήλωση είχες κάνει στον Παντελή Διαμαντόπουλο σε μια συνέντευξη στο Sport 24. Το θυμάμαι σαν να το ακούω τώρα. Του είχες πει κάποιος θα τους τακτοποιήσω όταν έρθει η ώρα. Τελικά κάποιοι άνθρωποι, ναι. Αν μιλάς πάλι για την εθνική. Αυτό νομίζω ότι είχες στο νου σου. Δεν ήταν η εθνική ομάδα. Η εθνική ομάδα υπήρχαν κάποιοι άνθρωποι, όπου προσωπικά τους τακτοποίησα στο τηλέφωνο και κάποιους άλλους λογαριασμούς ανοιχτούς που είχα, όπως γύρισα, πήρα το πρωτάθλημα, γιατί, ξέρεις, ήθελα να πάρω ένα πρωτάθλημα στην Ελλάδα. Και είμαι τυχερός που ο πρόεδρος ο Γιαννακόπουλος είχε τα άντερα, να το πω, να με φέρει στον Παναθηναϊκό. Κακά τα ψέματα. Δεν ήταν εύκολο. Και παρεξηγηθήκατε κιόλας γιατί είχε γράψει ότι σε μια κόντρα με τα αυτοκίνητα. Όχι, δεν ήταν κόντρα, βρε. Κίνηση είχε απλά έτσι. Ξέρεις πώς είναι ο πρόεδρος με τα αυτοκίνητα. Την ιστορία, αν έπρεπε σώνει και καλά, η ιστορία σου όλη η καριέρα σου, που είναι και πολύχρονη και πολύχρωμη, να είναι ένα κλικ, ποιο θα ήταν? Διαφορετική ιστορία. Τι θα έκανα, ας πούμε, σε όλη αυτή Όχι, ένα κλικ, παιδί που λες ότι αυτό είναι ο Μπουρούσης. Δηλαδή η καριέρα του Μπουρούση είναι αυτό το πράγμα. Μια φωτογραφία, μια σκηνή, ένα μάτς. Ποιο? Ένα μάτς. Ένα μάτς είναι πάρα πολλά παιχνίδια. Αλλά δεν το έχω μου ξανακάνει τέτοια ερώτηση. Πρέπει να το σκεφτώ λίγο. Υπάρχει μάτς που θα το ξαναπαίξεις? Γιατί σου άφησε πληγή που δεν έχει πουλωθεί. Θα σου έλεγα το Βερολίνο, αλλά. 2 φορές. Είναι 2 φορές αυτό. 2 φορές το Βερολίνο. Τώρα μου έρχεται στο μυαλό. Μάλλον θα πήγαινε σε εθνική. Ή στο Βερολίνο. Λέω στο Βερολίνο είναι 2 φορές γιατί μάλλον και τα 2 μάτς στο Βερολίνο. Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Στο πρώτο μάτς με τον Ολυμπιακό ήμουν με 40 πυρετό λόγω αμυγδαλίτιδας που είχα πρόβλημα σοβαρό. Για 3 χρόνια με ταλαιπωρούσε. Δηλαδή, αν θα επιλέξουμε και τα 2 μάτς στο Βερολίνο. Και το άλλο είναι με την Ταού, πάλι ημιτελικός. Ναι, τα 2 αυτά και το μάτς στο Καράκας. Στο παιχνίδι, στο Καράκας. Με την Ιγυρία. Εντάξει, μην πούμε τώρα τα. Γιατί χάσαμε. Εντάξει, δεν θα παρεξηγηθεί κανείς να το πούμε. Δεν παρεξηγείται. Γιατί πήγαμε από κάτω από το pick and roll. Παίξαμε under. Ναι. Και θα σου πω και κάτι, μετά από τόσα χρόνια δεν παρεξηγείται. Όχι, μα ποιος θα παρεξηγεί. Ο κότσος, ο Ζούρος, ο Μανολόπουλος ξέρουν ότι τους σέβομαι και τους εκτιμάω. Απλά ήταν οδηγία να πάμε έτσι από κάτω και άμα το ακούσει και ο Ζήσης θα γελάσει. Έχω πει στον πάγκο που εγώ συνήθως κακά τα ψέματα δεν λέω οδηγίες στον πάγκο. Δεν το έχω κάνει ποτέ. Μπορεί να το έχω κάνει τα τελευταία χρόνια. Ενώ την τότε εποχή. Τα προηγούμενα χρόνια. Θυμόμουν κατά σύμπτωση ότι έχει πει για αυτό τον παίκτη να πάμε κάτω από το pick and roll στο meeting. Είναι τα τελευταία δευτερόλεπτα. Και πώς μου έρχεται, λέω, να πάμε ακόμα και με αυτόν τώρα, σε αυτά τα δευτερόλεπτα, δηλαδή στην τελευταία φάση. Και λένε ότι έχουν πει στο πλάνο. Δηλαδή είναι σαν να μην πω τη λέξη. Ότι βγάλαμε τα μάτια μας. Ναι. Ήμουν αγκαντέμις δηλαδή που το είπα γάμο το. Θα γινόσουν ποτέ μια και λέμε τώρα για pick and roll και για under και προπονητής. Θα γινόσουν ποτέ Θα ήταν μεγάλη ευκαιρία για μένα τώρα πως είναι έτσι η καρδίτσα να γίνω προπονητής. Αλλά ναι, θα είχα την ομάδα μου, θα κάνω ό,τι θέλω. Αλλά δεν το είχα σκεφτεί ποτέ, δεν το έχω σκεφτεί. Δεν το έχω σκεφτεί, όχι. Πόσο σοβαρά σε απασχόλησε
Και δεν λέω σαν παιδικό όνειρο, γιατί βρισκόμαστε και σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι γεμάτο μόνο και μόνο από τα πετσαρία, χώρια, η σημειολογία με τις φανέλες των παικτών του NBA. Και εδώ και Κόμπε και Ντόντιτς και Γιάννης και Τζόρνταν και Κάρι. Λοιπόν, περίμενα τώρα. Σίγουρα με έναν θα μπορούσε να είσαι συμπαίξει με το τελευταίο. Ναι. Το Στεφ Κάρι. Το 2017. Με τον Γιάννη παίξατε μαζί. Το 2017 είχα πρόταση να πάω. Απλά ήταν το μίνιμουμ τότε. Ήταν? Το μίνιμουμ συμβόλαιο. $370,000 τη δίνανε. Κάτι το οποίο, ξέρεις, εγώ είχα και το 9 επίσημη πρόταση από τους Σαν Αντώνιο Σπέρς. Σοβαρή, τότε με τον Πόποβιτς. Ο λόγος που δεν πήγα πάντα ήταν το 9, ήταν ότι είχα τα γόνατά μου τις βίδες. Και αυτό μέσα μου με φόβιζε ότι αν θα πάω, κάνω τα εργομετρικά, παρόλο που έπαιζα, ξέρεις, δεν είχα κάποια θέματα σοβαρά, ότι μπορεί να με κόψουνε. Και εκεί αισθανόμουν ότι, ξέρεις, ο εγωισμός μου μπορεί να με έκανε πάλι χάνω τη γη κάτω από τα πόδια μου. Οπότε δεν έκανα αυτό το βήμα για να πάω. Με ποιον παίχτηκες την καλύτερη χημεία μες στο γήπεδο, έτσι με κλειστά μάτια? Με κλειστά μάτια, αν θα πούμε για point guard, σίγουρα και με το Ζήση και με το Σπανούλη. Τώρα θα με βάλεις και με τους τρεις, τώρα τι να πούμε. Όχι, έπαιξες με όλους, παιδί μου. Ναι, δηλαδή έπαιξες με όλους. Με όλους. Με όλους. Και με τον Ντόντιτς. Ναι. Και με αυτόν και ο Μίλος. Και στην Ισπανία και στη Ρεάλ και στην... Εντάξει. Είμαι τυχερός, γιατί και αυτοί οι παίκτες με κάνουν και εμένα καλύτερο. Έτσι πάει το μπάσκετ και ο αθλητισμός. Έχεις καλούς συμπαίκτες, σε κάνουν καλύτερο, σε βελτιώνουν. Αλλά με όλους αυτούς δεν μπορώ να ξεχωρίσω με κάποιον. Αλλά σαν. Δηλαδή έχεις μερίδιο να το πω, επειδή όλοι αυτοί που αναφέραμε, συν τον Νικ, τον Καλάθι, που ο Νικ είναι τώρα πρώτος. Και ο Παπαλουκάς. Μπράβο, και ο Παπαλουκάς και ο Ζήσης και ο Διαμαντίδης και ο Σπανούλης και ο Τεόντοσιτς είναι μέσα στους κορυφαίους πασέρ στην ιστορία της Ευρωλίγκας. Έχεις μερίδιο. Πώς δεν έχω μερίδιο. Τι να την κάνω την ασίστ, την πάσα μας. Δεν γίνεται. Σωστά. Οπότε πρέπει να μου δώσουν εμένα λεφτά. Γιατί κάποτε λέγανε τον καλώσιμο, τώρα πρέπει να μου δώσουν αυτοί. Τον μπουρουσόσιμο. Έτσι. Γιατί τους ανεβάσαμε τις assist. Είχες αντίπαλο που σε προβλημάτιζε? Ο Σκόλα, ο Μπατίστ, ο Σπλίτερ, ο Πέκοβιτς. Σίγουρα υπήρχαν παίκτες. Και ο Σοφοκλής στην προπόνηση πάρα πολύ. Όταν ήθελε να κάνει προπόνηση, δεν το σταματούσε κανένας. Ναι. Εντάξει. Ήταν πολύ δυνατός. Όλα αυτά τα χρόνια βρέθηκες ποτέ στο αμήν? Πέρα από την ιστορία τότε με τον Ολυμπιακό που την περιέγραψε προηγουμένως και έπεσαν όλα μαζεμένα, που δεν αισθανόσουν καλά, που μανούριαζες, που... Κοίταξε να δεις, όλοι μέσα στη σεζόν έχουν τα πάνω κάτω τους αγωνιστικά. Όπως το αμήν, ναι, βρέθηκα και στη Ρεάλ Μαδρίτη, στο δεύτερο μου χρόνο. Τότε με το Λάσσα. Ναι, δεν έγινε κάτι να ξέρεις. Ήταν, κοίταξε να δεις, κακά τα ψέματα. Κάποιους παίκτες τα κρύβουν τα θέματα που δημιουργούνται και κάποιους άλλους τα βγάζουμε και στην επιφάνεια για να περνάει και λίγο η ώρα. Στη Ρεάλ Μαδρίτης, ξέρεις, έχω απίστευτες σχέσεις. Ακόμα και τώρα μπορούμε να πάμε και μέχρι τον Μπερναμπέο, με τα πάντα. Περνάμε φανταστικά. Το θέμα ποιο ήταν, ότι εγώ εκείνη τη χρονιά είχα χτυπήσει το γόνατό μου στην εθνική ομάδα. Ρίσκαρα και έπαιξα πάλι. Όπως και την πρώτη χρονιά είχα σπάσει το πλευρό από ένα χτύπημα του Πρίντιτζε. Που τότε πάλι μπήκα μπροστά για να συνεχίσω να είμαι στην εθνική ομάδα επί Τρινκέρι. Που και αυτή είναι μια ιστορία νεφελώδης. Αυτή είναι μια ιστορία που εκεί ο Τρινκέρι εν τέλει μετά ήρθε και μου έκανε δώρο κρασιά και χίλια συγγνώμη και τώρα έχουμε πολλά να πούμε. Είχε κόψει. Όχι. Πρόσεξε να δεις. Τώρα έχεις χρόνο να τα ακούσεις όλα. Έχω, πώς δεν έχω. Ο Τρινκέρι όταν είχε ανακοινωθεί από την εθνική ομάδα. Το 2013. Ναι, μπράβο. Νωρίς το Φεβρουάριο. Οι καλοθελητές της Ελλάδος, κάποιοι άνθρωποι, λέγανε ας τον Μπουρούση, κόψε τον Καντουράν. Πολύ ωραία. Ο Τρινκέρι πάει σε ένα φίλο μας, παίχτη φίλο μου, του λέει θα τον κόψω. Του λέει κόψω. Τι μου το λες εμένα. Προς τιμή του άνθρωπος. Ξεκινάει μάλλον με καλή στην προετοιμασία. Νορμάλ, όλα καλά. Χτυπάω το πλευρό. Εγώ ήξερα από μέσα μου όμως τι ήθελα να με κόψει. Αφού σπάω το πλευρό και πρέπει να μείνω ένα μήνα εκτός, έχω συμβόλαιο στη Ρεάλ Μαδρίτης πρώτο έτος. Πάω όμορφα και ωραία και του λέω: Coach, κοίταξε να δεις, θα σταματήσω. Όχι, δεν μπορώ. Θέλει ένα μήνα για 25 μέρες για το θρέψει το πλευρό. Μην τα απολογούμε. Ο Τρινκέρι μου λέει: Όχι, σε θέλω στην ομάδα. Ωραία. Το πλευρό όταν σπάει δεν κάνεις θεραπείες. Απλά κάθεσαι. Πάμε στη Γερμανία.
παίζουμε τα φιλικά παιχνίδια και με βάζει στο δεύτερο φιλικό. Πώς με βάζει? Με μισή προπόνηση. Με δεμένος δεξιά και αριστερά για να μην ξαναχτυπήσω το πλευρό. Τελειώνει το φιλικό και μαθαίνω ότι θέλει να με κόψει. Και λέω. Εκ των υστέρων. Ναι, και το έχω πει και δημοσίως. Παίρνω τον Βασιλακόπουλο τηλέφωνο, τον πρόεδρο, και του λέω: Πρόεδρε, κοιτάξτε να δεις. Έκατσα 25 μέρες. Ρίσκαρα. Αν είναι να με κόψει, που το πρωτάθλημα ξεκινάει σε 10 μέρες, το τουρνουά, λέω: Θεωρώ και πιστεύω και ο γιατρός μου λέει: Θα είμαι πολύ καλύτερα. Άρα, αν είναι θέμα τώρα για τις 10 μέρες και έκατσα 25 μέρες και ρίσκαρα και μπήκα και έπαιξα ένα φιλικό εχθές που μπορούσα να πάθω χειρότερη ζημιά, σε 10 μέρες θα είμαι πολύ καλύτερα. Εν τέλει έμεινε στην ομάδα, εν τέλει πήγαμε στο τουρνουά. Πάλι δεν πετύχαμε, αλλά ήμουν πάλι από τους καλύτερους παίκτες της ομάδας. Και ο Τρικέρι, όταν τελείωσε, μετά με βρήκε αντίπαλος με την ομάδα και ήρθε και μου λέει: Γιάννη, χίλια συγγνώμη, έχεις δίκιο. Άκουσα κάποιους ανθρώπους και όλο αυτό. Όλα καλά. Μου φέρνει κρασί ακόμα. Σου φέρνει κρασί ακόμα. Που είχαμε μείνει και σε διάκοψα. Είχαμε πει τότε ναι, ότι και για τη Ρεάλ και για το πώς, ας πούμε. Στη Ρεάλ, αυτό που θέλω να σου πω, η δύσκολη μου στιγμή ήταν ότι έπρεπε τότε το γόνατο και αναγκάστηκα να κάνω προπονήσεις στη Ρεάλ Μαδρίτης μετά. Με ένα πόδι σχεδόν έπρεπε να καθίσω 2 μήνες να κάνω τις θεραπείες. Αλλά η Ρεάλ Μαδρίτης μου λέει: Για να έπαιξε εθνική ομάδα, θα συνεχίζει να παίζει έτσι. Όπου δεν άντεξα και αγωνιστικά δεν μπορούσα να παίξω. Και αυτός ήταν ο λόγος που το τελευταίο διάστημα δεν έπαιζε στη Ρεάλ Μαδρίτη. Υπάρχει άνθρωπος που δεν θέλω να μου πεις ποιος, γιατί μπορεί να είναι προσωπικό, όχι, που σίγουρα δεν είναι προσωπικό, με τον οποίο τσακώθηκες και δεν ξαναμίλησες όλα αυτά τα χρόνια. Να έχω τσακωθεί. Κοίταξε, με στεναχωρεί που με το Φώτσι, όταν είχα δώσει μια συνέντευξη και με ρωτήσαν όπως και εσύ πριν για το λεωφορείο. Και ο Αντώνης θεώρησε ότι με τον Αντώνη έχουμε ζήσει άπειρες στιγμές. Καταρχήν, δηλαδή, βρεθήκατε στο Μιλάνο μαζί, παίξατε στην Αρμάνι. Στο Μιλάνο, αντίπαλη, εθνική ομάδα, παρέα. Πάρα πολλές όμορφες στιγμές. Και πολύ παρέα. Ειδικά στην εθνική ομάδα, γιατί εντάξει, στον Παναθηναϊκό ζήσαμε 1 χρόνο μαζί. Από εκεί και πέρα με στεναχωρεί, γιατί ο Αντώνης θεώρησε ότι εγώ ήθελα να προσβάλλω τον Αντώνη. Ποτέ. Ειδικά τον Αντώνη. Και χωρίς να μιλήσει μαζί μου, κάποιος, όπως λέμε, καλοθελητής. Καλοθελητές πάντοτε υπάρχουν. Ναι, για τότε, για το λεωφορείο ή το αεροπλάνο από την Τουρκία. Έβγαλε ένα post στο μέσα, το οποίο πάρε με ένα τηλέφωνο, πες μου ψηλέ. Εγώ εκείνη τη μέρα δυστυχώς είχα ένα σοβαρό δικαστήριο της οικογένειάς μου, το οποίο το είδα μετά. Ήμουνα τόσο φορτισμένος ψυχολογικά και συναισθηματικά, όπου όταν το είδα, λέω: Κάτσε γράμμα. Είμαστε 38 χρόνων, 37. Πάρε με τηλέφωνο, πες μου, Γιάννη, τι είναι αυτό. Όχι να σου δικαιολογηθώ, να σου πω την αλήθεια. Τέλος πάντων, τελειώνει εκεί. Για τον Αντώνη δεν θα έλεγα ποτέ κάτι κακό. Ποτέ. Αυτό ναι, με στεναχωρεί. Γιατί από τότε είμαι κι εγώ ένας άνθρωπος. Σταματήσαμε να έχουμε επαφές. Κατάλαβα. Στην αντίθετη πλευρά, ποιοι βρίσκονται, δηλαδή. Πες μου 1-2 παλικάρια που θα πήγαινες, που λέω εγώ, μ' αρέσει η έκφραση, στον πόλεμο. Στον πόλεμο τι θα πήγαινα, με τον Βασιλόπουλο, με τον Πρίντεζη, έχω πολλούς να σου πω. Πρίντεζη και με τον Ζήση και με τον Σπανούλη. Αυτοί με συνδέουν και είναι άτομα τα οποία δίνουν και την ψυχή μου. Πόσα παιδιά έχεις? 3. Δεν τους δίνω τις κόρες μου. Τις κόρες μου δεν θα τους δώσω. 3. Ο Ζήσης 4, ναι. Και ο Σπανούλης 6. 3 αγόρια και 4, 10, 13. Σκέψου. Και τα ζευγάρια άλλα 6. Θέλω να μου πεις, σε παρακαλώ πολύ. Ναι. Στις διακοπές που φέτος δεν πήγα διακοπές μαζί τους. Φέτος δεν πήγες. Όχι. Γιατί λες ότι δεν αντέχεται. Γιατί με ζαλίσανε. Γιατί αυτοί μιλάνε για μπάσκετ. Συνέχεια για μπάσκετ. Ναι, και εγώ κάθομαι και κυνηγάω τα παιδιά στην παραλία και στην πισίνα. Λέω εντάξει. Και δεν υπάρχει αυτό. Σου είπα φέτος ξεχάστε με. Αλλά περνάμε ωραία. Έχει πλάκα. Είναι ωραία. Μαζευόμαστε, τα λέμε. Αυτό μένει, ξέρεις. Αυτό είναι μέσα από όλα αυτά τα χρόνια που όλοι έχουμε ζήσει τις στιγμές μας, τις καλές, τις κακές, ότι τελικά, ξέρεις, έχουμε αλλάξει πολλούς συμπαίκτες, συναθλητές. Τι μείνανε, 3-4. Από τους τόσους που έχουμε αλλάξει. Και αυτό είναι το ωραίο στο τέλος της διαδρομής. Τι σε έμαθε το μπάσκετ που σου είναι πολύ χρήσιμο στη ζωή σου ως σύζυγος, ως πατέρας, ως μέλος της κοινωνίας, ως ένας ενήλικας πια?
Κοίταξε να δεις. Το μπάσκετ μπορεί να σου μάθει πολλά πράγματα. Το θέμα είναι πώς θα τα διαχειριστείς όταν θα τελειώσει το μπάσκετ. Το μπάσκετ, που παίζουμε, δεν μπορούμε να σκεφτούμε πολλά πράγματα. Τώρα που βγήκαμε στην κοινωνία, βλέπεις περισσότερα προβλήματα. Άσχετα, όλοι μας έχουμε φίλους, ανθρώπους κοντινούς μας, οικογένειες που εντάξει, δεν είναι οικονομικά ευκατάστατοι. Το ζούμε και βοηθάμε. Αλλά αυτό, ξέρεις, σιγά σιγά και για μένα είναι κάτι που τώρα αρχίζω και το προσπαθώ να το καλλιεργήσω. Δηλαδή τα παιδιά μου, μέχρι πριν 1,5 χρόνο, 2, δεν μπορούσα να καθίσω στο σπίτι να παίξω μαζί τους. Γιατί είχα μάθει 22 χρόνια να είμαι. Η ρουτίνα σου ήταν σπίτι, ξενοδοχείο, ξενοδοχείο. Τώρα κάθομαι σπίτι, πέρυσι καθόμουν 10 λεπτά, τώρα κάθομαι 15. Σιγά σιγά παραπάνω. Τι τατουάζ έχεις κάνει εκεί? Αυτό ήταν η Παναγία, το είχα κάνει πριν πολλά χρόνια και εδώ τα αρχικά της οικογένειάς μου. Το μπαμπά μου, τη μαμά μου και τα αδέρφια μου. Τι άλλο θα ήθελες να κάνεις τατουάζ? Έχω κάνει και ένα εδώ, ένα διαμάντι με τις ημερομηνίες από τα μικρά που έχουν γεννηθεί. Άλλο δεν κάνουμε τώρα. Άλλο είπαμε. Αν έγραφες ένα γράμμα στον νεαρότερο αδερφό σου και με βάση αυτά που έχεις ζήσει τώρα του δίνεις κάποιες συμβουλές, τι λάθος θα τον έπιανας από το λαιμό το νεαρό Γιάννη Μπουρούση να μην το κάνει? Τι λάθος, Ξέρεις, τα λάθη είναι καμιά φορά τα κάνεις... 100% πολύ χρήσιμα και διδακτικά. Να μην μετανιώνεις. Κάτσε με βάλω το πόδι. Να μην ήμουν πολλές φορές συναισθηματικός. Συναισθηματικός. Ναι. Γιατί είμαι. Είμαι συναισθηματικός και να ήμουν πιο σκληρός. Και παραμυθιάζομαι εύκολα. Παρόλο που φαίνεται ότι είμαι άγριος. Αυτό. Τα κορίτσια παίζουνε, ασχολούνται, τους αρέσει? Δεν τα έχω, ξέρεις. Στα σπορ εννοώ και γενικά. Όχι, τα έχω βάλει πιο πολύ στο τένις και σαν κορίτσια στο μπαλέτο. Είναι πολύ μικρά. Εγώ ξεκίνησα τον μπάσκετ 14 χρόνων. Ναι. 15 πόσο ήμουν. Σιγά σιγά. Δεν είμαι από τους ανθρώπους. Και αγόρια να είχα, πάλι που η πρώτη μου κόρη είναι υψηλή, η δεύτερη μου εντάξει, δεν είναι τόσο ψηλή σαν την πρώτη, αλλά είναι κορίτσι για 5, ας πούμε, 4. Έχει το σώμα, δηλαδή είναι massive. Πάλι δεν θα τα πίεζα, Βασίλη. Ό,τι είναι. Εντάξει, πρώτα απ' όλα είναι το θέμα του σχολείου και αν στον αθλητισμό τα αγόρια, ας πούμε, κάτι να το κάνουν. Επειδή περιστοιχιζόμαστε από φανέλες επιφανών παικτών, έχεις πάρει. Κάτι παρατήρησα, συγγνώμη. Ναι. Δεν έχω δει Έλληνες παίκτες που έχουν περάσει πέρα από του Γιάννη. Ετοιμάζονται. Έτσι, μπράβο. Παρατήρηση. Από ποιον παίκτη έχεις πάρει αυτόγραφο ποτέ από παίκτη? Όχι, την τρεπόμουν. Την τρεπόμουν, ναι. Την τρεπόμουν. Αλλά έχω συνυπάρξει με τον Νοβίτσκι πολλές φορές. Τυχαίνει και βράδυ έξω. Παλιότερα. Ναι. Εντάξει, το Λούκα τον πήγαινα σπίτι του όταν ήμουν στη Όταν ήσασταν στη Ρεάλ, που ήταν πιτσιρίκι. Εξαιρετική σχέση. Το Μύρωτιτς. Έχεις μπλούζα, το έχω, άμα θες να σου φέρω. Όντως, έχω σπίτι. Του Chicago Bulls. Όλο τι έχεις, εντάξει. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία κουβέντα. Να απολαύσεις τη... Εντάξει, τώρα για όχι είναι... τη σύνταξή σου από παίκτης, να απολαύσεις αυτή την ωραία εμπειρία και αυτό το τρυπάκι στο οποίο μπήκε στην καρδίτσα. Ξέρεις, αν έχουμε χρόνο μπήκα να το κάνω. Με όλη εντελώς... όχι ερασιτεχνικά, συγγνώμη. Ανιδιοτελώς. Ανιδιοτελώς. Και πληρώνουμε κιόλας. Μέχρι ένα σημείο, σίγουρος. Γιατί μετά δεν θα καούμε. Αλλά το έκανα από χόμπι. Από χόμπι και αγάπη προς την καρδίτσα. Κάτι το οποίο το τονίζω και θέλω να τονίσω. Πρέπει να το αγαπήσουν και να είναι κοντά στην ομάδα. Γιατί όπως είπα και προχτές, είναι ένα γήπεδο καινούριο. Λέμε για έργα στην Ελλάδα. Είναι ένα γήπεδο το οποίο είναι 3 χρόνια. 13-14 εκατομμύρια. Εάν αυτό το γήπεδο δεν υπήρχε τώρα αυτή τη στιγμή, ο ΑΣΚ Καρδίτσας, βιολογικό χωριό να τα λέμε πώς είναι η ονομασία της ομάδας, αυτό το γήπεδο μπορεί σε 3-4 χρόνια να κοτέξει. Άρα, μαζί με την κοινωνία της Καρδίτσας, για το στολίδι που έχει αυτό το γήπεδο, η ομάδα το συντηρεί, δηλαδή είναι εκεί, είναι ζωντανός οργανισμός και το γήπεδο έχει ζωή. Όχι γιατί λέγεται Γιάννης Μπουρούσης. Αν με ρωτάς, ας λεγόταν ό,τι ήθελε. Η ομάδα έχει ένα γήπεδο το οποίο το εκμεταλλεύεται με τη βοήθεια του Δήμου και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ και την περιφέρεια, είναι κοντά στην ομάδα
Και είναι κρίμα σε 3-4 χρόνια να το δούμε κοτέτσι. Μου δίνεις μια εξαιρετική πάσα για άλλη μια φορά. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που σου είπα. 100%. Έχεις απόλυτο δίκιο, γιατί έχουμε δει και πολλά περιστατικά στο παρελθόν και τέτοιες ιστορίες που δεν εξελίχθηκαν όπως θα έπρεπε. Να τελειώσουμε όπως αρχίσαμε, σε αυτό το καρδιτσιώτικο το περιβάλλον. Πηγαίνεις λοιπόν στην καρδίτσα, μπαίνεις, περνάς και ξαφνικά βλέπεις το όνομα Γιάννης Μπουρούσης. Πώς νιώθεις? Δηλαδή, τι σου ξυπνάει Τι μου ξυπνάει, ότι η διαδρομή που έκανα όλα αυτά τα χρόνια. Από μικρό παιδί που ξεκίνησε στην καρδίτσα, που έπαιρνα το ποδήλατο και πήγαινα στις Σαλάνες, που έπαιζα μπάλα. Και δεν πήγαινε στα μπιλιαρδάδικα όπως πιστεύω ο πατέρας σου. Πολύ σπάνια, ναι. Έχετε και δίπλα, πάμε να παίξουμε λίγο μετά. Όλη η διαδρομή μου από μικρό παιδί με τα ποδήλατα που έφυγα, που μπήκα στο φορτηγό ενός φίλου του μπαμπά μου για να πάω στην Αθήνα, τότε το Ιούνιο του 2000, και όλη τη διαδρομή την μπασκετική μου από τα 2000 μέχρι και πριν 2 χρόνια. Όλο αυτό, η διαδρομή. Γιατί, εντάξει, είναι μεγάλη τιμή για μένα να με τιμάει η πόλη μου με μια ονομασία, γιατί και εδώ, ξέρεις, υπάρχουν και οι κακοπροαίρετοι. Ναι. Δεν πέθανε και του δώσουμε το όνομα. Αν μας πεθάνουν, για να δώσουν το όνομα. Εντάξει. Κάποια στιγμή. Μπουρουσάκα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Σε ένδειξη ελάχιστης ανταποδοτικής ενέργειας. Έτσι ένα δώρο από το Trace and Chase. Ευχαριστώ πολύ. Οπα, το χαλάσαμε. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, βγαίνει στον αέρα. Καλή δύναμη, ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, φίλες και φίλοι, άλλο ένα show εδώ στο Trace and Chase. Ολοκληρώνεται παρέα με τον Γιάννη Μπουρούση. Πάμε, έλα. Καρδίτσα! Καρδίτσα, γεια σας, ραντεβού την επόμενη φορά.